Για κάποιους ανθρώπους, ταξίδι είναι η αχαλήνωτη διασκέδαση, κλαμπ, μπαρ, ξενύχτια. Όχι για μένα, όχι αυτή τη φορά. Για μένα αξία έχουν άλλα. Ένας δρόμος, ένας τόπος και μια ουσία διαφυγής από τη ρουτίνα του σήμερα. Σαν ένας νοκάς που δεν του αρκεί η διαφορετικότητά του και θέλει να γίνει βάρδος μιας άλλης εποχής. Όχι γιατί δεν αγαπώ αυτή τη μουσική, τη λατρεύω, αλλά κάποιες φορές θέλω να ξεφύγω από το ρίφ της ηλεκτρικής κιθάρας και να γίνω μέρος μιας πιο ήπιας παλιάς μελωδίας, βγαλμένη από άρπα και ένα κρουστό τέμπο από δέντρο που το κινεί ο άνεμος. Και ξέρεις κάτι, αυτό ακριβώς μου προσέφερε τούτο το ταξίδι. Με ένα μηχανάκι φορτωμένο για μέρες που δεν γνώριζα αν θα γυρίσει ο διακόπτης, αλλά τελικά η μίζα χτύπησε και η μελωδία ενός απλού μοτέρ άρχισε να ηχεί. Γιατί αυτό είναι τούτο το ταξίδι. Απλό, ό,τι ακριβώς χρειαζόμουν. Ένα σπίτι από νάιλον, ένα υπαίθριο κτήμα και λίγες βασικές ανάγκες για να καλύψω. Δεν τις κάλυψα μόνος όμως. Υπήρχαν φίλοι, κάποιοι γνωστοί, κάποιοι άγνωστοι και μερικοί τυχαίοι στον δρόμο που δεν θα ξαναδώ ποτέ. Μου ζήτησαν ένα χαμόγελο, ένα χαιρετισμό και τα προσέφερα απλόχερα. Μου τα ανταπέδωσα και μου ευχήθηκαν καλό ταξίδι. Αυτό λοιπόν κι εγώ έκανα, την ευχή τους πραγματικότητα και συνέχισα το δρόμο. Κοιτάξτε τώρα εδώ, κοιτάξτε. Όσες φορές και να έχω έρθει, πάλι την ίδια εντύπωση μου κάνει. Ωραία, φίλε. Ο δρόμος πάντα με φέρνει σε ένα γνώριμο μέρος για εμένα, υποχρεωτικά. Όχι γιατί μου το επιβάλλει, αλλά γιατί το θέλω μου το προστάζει. Μια στάση που πάντα επιθυμώ. Όχι για να κάτσω με τις ώρες, αλλά ίσα ίσα, έτσι, για να πάρω κάτι από τη γοητεία της. Σας τυχαίνουν μερικά σημεία και τοπία και μέρη που 500 φορές θα έχετε πάει, είναι σαν να τα έχετε δει πρώτη φορά. Κάτι τέτοιο παθαίνω κι εγώ αυτή τη στιγμή. Βασικά τι αυτή τη στιγμή, εγώ σχεδόν πάντα το παθαίνω παντού. Με τουρίστες θα πρέπει να αποφύγω σαν να δίνω εξετάσεις οδήγηση με κινούμενους κόνους, κατάφερα να παρκάρω, έστω και με τεμποδίο. Κάτσε να σβήσουμε, μην τους ενοχλούμε κιόλας. Όπως βλέπετε είμαι στα υπέροχα μετέωρα και από εδώ ξεκινάει ένα ιδιαίτερο ταξίδι για εμένα. Με μία ματιά κάποιος μπορεί να καταλάβει γιατί το επισκέπτονται από όλο τον κόσμο αυτό το σημείο. Βέβαια στον τόσο τουρισμό δυστυχώς κάπου η μαγεία λίγο χάνεται. Παρά τα αυτά όμως παραμένει μία μοναδική πινέζα στον παγκόσμιο χάρτη. Και ήρθε η ώρα να την κάνουμε. Από εδώ. Τώρα που θα πάω μετά θα μάθουμε. Ιδέα δεν έχω. Εγώ για αυτή τη βόλτα δεν έχω κανονίσει απολύτως τίποτα. Δεν έχω ψαχτεί καθόλου. Δεν έχω ιδέα τι παίζει. Δεν έχω κάνει έρευνα. Δεν ξέρω τι θα πω. Οπότε θα το κάνω όσο πιο βιωματικό γίνεται. Ναι ρε Μπάμπη, λες και τα υπόλοιπα δεν τα κάνεις βιωματικά τα επεισόδια. Πες ότι βαριώσου να βρεις πληροφορίες και να ασχοληθείς με το editing και άστα σάπια. Μπάμπη, από το μοντάζ θα σε σκίσω μόλις γυρίσω, μαύρο φιλί που σε έφαγε. Θα σου βάλω πινέζα στην καρέκλα που μοντάρεις. Θα σου... Ζήνω και τα πατάω τη κάθε βράδυ, όμως θα σου πατάω τη δείξω όλη τη δουλειά κάνεις. Τέλος, πάντα έχεις αγάπη. Η μάχη με τον εαυτό μου μπορεί να συνεχιστεί για πάντα. Αλλά στην τελική τα βρίσκουμε με κοινά σημεία. Ο δρόμος, η μηχανή και ενίοτε το φαγητό με την πείνα να ακολουθεί όσο πλησιάζει η ώρα μας, μονιάσαμε και πάλι. Έπρεπε να απαντηθούν, βλέπεις, ερωτήματα. Με βασανίζουν ερωτήματα. Τι κάνεις?
πας μια βολτίτσα Καλαμπάκα, να πιεις κανένα καφέ, μήπως βρεις κάτι να φας, ή πας καλύτερα εκεί που ξέρεις να φας, που είναι λίγο παρά έξω και προς τον δρόμο σου. Αυτό είναι το κακό όταν δεν έχεις σχεδιάσει τίποτα. Σε βασανίζουν όλα ερωτήματα. Πρόβλημα αναποφάσιστος. Οι αποφάσεις όμως πάρθηκαν με σιγουριά και σταθερότητα απόψε. Δεν θα κάνω τίποτα από όσα προανέφερα και θα οδεύσω προς το σημείο συνάντησης. Νομίζω πως από εδώ πρέπει να πάμε. Για να δούμε. Άραγε από εδώ είναι. Και μετά που πάω. Κάπου εδώ τερματίζει το GPS. Ό,τι μας βοήθησε, μας βοήθησε. Για να δούμε. Όπα. Έχουμε και τα κοπαδάκια εδώ πέρα, άρα θα έχει και αγρία ζωάκια. Α, είναι ωραία αρέσει εδώ. Α, εδώ είναι ωραία αρέσει. Ρε, πού ήρθαμε ρε? Και τώρα άραγε πού παγαίνω? Από εδώ ή από εδώ? Ούτε από εδώ, ούτε από εδώ. Η ευθεία είναι ο πιο σύντομος δρόμος, πάπη. Α, έχουν έρθει και κάποιοι. Έλα, εντάξει, άμα έχουν έρθει κάποιοι, είναι όλα καλά. Χαίρετε! Τι κάνουμε? Καλά κι εγώ, εδώ. Ήρθαμε να εγκατασταθούμε. Όχι, από Αθήνα. Και τώρα ποιος στην σκηνή, Ελπίζω ο σκηνοθέτης να κάνει τη δουλειά του. Αυτό ήτανε. Ελάτε λοιπόν να σας δείξω το τσαρδί μου. Το φτωχοκαλυβάκι μου. Για πάμε. Να δείτε. Κάτσε να μην αφήνουμε και πολύ ανοιχτό. Για δείτε εδώ πέρα τι ωραία. Και αν νομίζετε ότι δεν ήρθα οργανωμένος για να αράξουμε, κοιτάξτε εδώ, σκαμπουδάκι. Αυτά είναι. Όπα. Στα γρήγορα. Δεξιά σπίτι, αριστερά μηχανή. Και πάμε να δούμε λίγο και το εκκλησιάκι Αγίου Θεοδοσίου, μιας και εδώ είναι το πάρκο αναψυχής, το μόνιμο. Οπότε πάμε να ρίξουμε και εκεί μια ματίτσα να δούμε πόσο ωραία είναι. Το εκκλησάκι να μου αφήνει τις καλύτερες εντυπώσεις, ήρθε η ώρα για τη μάσχωση. Μην ξεχνάμε ότι εδώ πρόκειται για μια εκδήλωση, το Reunion. Πραγματοποιείται μετά από 12 χρόνια και πάλι. Οργανωμένο καλά, με καντίνα για φαγητό και ό,τι άλλο επιθυμείς. Είχα όμως και καλή παρέα, που βρεθήκαμε χιλιόμετρα μακριά από τα σπίτια μας. Άμα βγάλεις και τώρα ρε φίλε, δεν με προκαλείς. Και κάπως έτσι, μετά από φαγητό και χαβαλέ κατάσταση, ήρθε η ώρα για την ξάπλα μας. Άντε καλή νύχτα και τα λέμε το πρωί στη βόλτα. Πω, αυτός πρέπει να είναι ένας από τους καλύτερους ύπνους που έχω κάνει στη ζωή μου. Γύραξε εγώ πρέπει κατά τις 5 και έχω κοιμηθεί 50 ώρες. Και το μεταξύ έξω πρέπει να κάνει ένα κρύο τρελό. Πόσο πιο υπέροχο από αυτό εδώ πέρα μόλις σηκώνεσαι. Πάμε να αλλάξουμε, να πιούμε τίποτα. Να ξυπνήσουμε και τον κόσμο. Έλα αγόρι μου. Εδώ η μορφή. Είμαστε πρώτοι που ξυπνήσαμε. Να κάνουμε την εκκίνηση. Κάνουμε την εκκίνηση που ξυπνάμε. Έχουμε κάμερες. Με το φως του ήλιου να ξεπροβάλλει για τα καλά, κατέφτασαν και οι οδηγοί μας. Μαζί με κάποιους όμως
έρχεται και κάτι ακόμα μαζί. Λοιπόν, βλέπετε τον ήλιο, βλέπετε και τον Κούκο. Θα δείτε τι θα γίνει σε λίγο. Γατάκια. Με το σατανικό σε εισαγωγικά γέλιο μας να ηχεί μέσα από τα κράνη που ήδη φορέσαμε, έρχεται η μεγάλη στιγμή. Και έρχεται η ώρα για αναχώρηση. Η χαρακτηριστική κίνηση δίνει το έναυσμα, σημαίνοντας την έναρξη και με σημασία μη λεκτική να εκφράζει «Άντε παλικάρια, πάμε να το ζήσουμε». Ακόμα όμως και χωρίς τη συγκεκριμένη κίνηση, ο εγκέφαλος όλων είχε μπει σε διαδικασίες. Απαγορευμένος καταραμένος δρόμος. Βλέπεις, εξητάρεται από θρύλους όπως ένας δεσπότης που καταργέται ένα μέρος για τις αντιξοότητες που του προσέφερε κατά το 1800 περίπου. Και ναι, ο καιρός εδώ κατά το χειμώνα δεν συγχωρεί. Το όνομα του δρόμου και της περιοχής σου πυροδοτεί την περιέργεια και σου δημιουργεί ερεθίσματα στους νευρώνες. Όταν δε από την άλλη η διαδρομή ξεκινά με ένα απαγορευτικό, τότε είναι που το μυαλό δίνει την εντολή. Πρέπει να το κάνεις. Και όντως το κάναμε. Δεν γνωρίζω κατά πόσο ισχύει η κατάρα. Πάντως για τις κάμερες μου η αρνητική ευχή του δεσπότη έπιασε. Σαν κάτι να μην ήθελε να φέρω πίσω στην πόλη μου εικόνες από αυτό το μέρος. Έτσι, απλά χάθηκαν όλα τα στατικά και εναέρια πλάνα, ως για μαγείας. Δεν πειράζει όμως, γιατί σημασία εδώ πάνω έχει μόνο ο δρόμος. Άλλωστε, αυτό είναι μια πολύ καλή αφορμή για εμένα, ώστε να ξαναέρθω σύντομα. Κάτι τέτοιες εκκρεμότητες αφήνουν κενά που πρέπει να αναπληρωθούν. Και φυσικά είμαι τέτοιος άνθρωπος που δεν μπορώ να το αφήσω έτσι. Ακόμα στο σήμερα νιώθω πως άφησα κάτι πίσω. Έχω την αίσθηση του ανολοκλήρωτου. Σαν ένα κομμάτι μου να έμεινε εκεί πάνω και ένα άλλο που ανήκε στον τόπο να μην το πήρα μαζί. Δύο στίγματα ενός χάρτη που ύπτανται σαν αερικά. Άλλοτε στον ανοιχτό ορίζοντα του Αυγένα και άλλοτε στις ελάχιστες σκιές του οροπεδίου. Εκεί ψάχνουν για κρυψώνα, μέχρι να επιστρέψω να τα πάρω. Ολοκλήρωση ενός συνόλου με ελλείψεις. Σε κανέναν δεν αρέσουν αυτές. Ακόμα ακούω στο κεφάλι μου τον τόπο να φωνάζει. Οι κραυγές του ηχούν δυνατά. Το μόνο που ζητά είναι να μου δώσει. Αυτό άλλωστε δεν κάνει η μητέρα γη. Δίνει απλόχερα το δικό της αλλά και το δικό μου κομμάτι που ξέμεινε εκεί. Δεν ζητά ανταλλάγματα, μόνο να προσφέρει θέλει. Και εμένα, εσένα, εμάς, τον άνθρωπο να γυρίσει πίσω. Ώσπου είδα το νερό. Ένα φράγμα μας έλεγε. Έργο ανθρώπου που συγκρατεί και μαζεύει. Φράγμα, φραγμή και περιορισμοί στοιχείων. Άλλοτε της φύσης και άλλοτε αέρα, με αλλού και συναισθημάτων που χαλιναγωγούν το θέλω. Το είδωρο όμως ξεπλένει και κρατάει ισορροπίες. Ελύσσεται και συσσωρεύεται. Εκεί θα βρω τα σε εισαγωγικά και εκτιμένα που μου ανήκουν. Ναι, τα άφησα πίσω λοιπόν, μαζί με τα πλάνα μου. Έμεινα εκεί, ένα κομμάτι μου έστω. Θα γυρίσω πίσω λοιπόν σύντομα. Όχι για να τα πάρω, αλλά για να αφήσω κάτι ακόμα. Yes. Δεν θα σε φάω, μην φοβάσαι. Ολιγόλε πιστάση. Με ωραία μουσικούλα.
πάμε για επόμενη στάση. Λογικά πριν με τα ανούφαρα πρέπει να είμαστε. Όποτε έχω πάει είναι χωρίς. Είναι ανούφαρη. Ανούφαρη. Χαιρετάμε το φράγμα O και πάμε. Το τζούρμο ξεκίνησε. Αυτά. Σε μια σύντομη διαδρομή λίγων λεπτών φτάσαμε... Από τη λιμνούλα με τα νούφαρα. Εντάξει, τουλάχιστον αυτή τη φορά έχει τα νούφαρα του. Κάτι είναι κάσα. Εγώ του πάντα τη βλέπω χωρίς. Δεν ξέρω γιατί. Ρε τα βατράχια. Μας μιλάνε. Χοροδία και το μυαλό που νομίζει ότι έχει χορτάσει διαδρομή έως αυτό το σημείο. Ο δρόμος φτιάχτηκε από άνθρωπο. Είναι η παρέμβασή του. Όμως εδώ νιώθεις ότι έχει μπει ένα άλλο χέρι. Καλλιτέχνη, ζωγράφου ή εξωπραγματικής οντότητας. Μια ανάγλυφη παλέτα, χρωματισμένη και σμιλεμένη καλά, να αλλάζει ανάλογα την εποχή. Θυμίζει το έργο του Μικελάντζελο, το χέρι του Θεού. Όλοι οι συμβολισμοί εδώ συνάδουν με τον τόπο. Κοίτα εδώ θέα, φίλε. Κοίτα εδώ θέα. Άτσα το κόψουμε στην ευθεία για να δούμε τη θέα. Αυτό το θυμάμαι το Γενάρη που είχα έρθει που ήταν τίγκα στο χέρι. Συμβολισμοί όπως ο σπινθήρας της ζωής με τα κενά των δύο δακτύλων να δείχνουν την επιλογή που κάνω ως άνθρωπος. Το δώρο της ελεύθερης βούλησης που μου ανήκει στο αν θα διασχίσω το δρόμο ή αν θα σταματήσω εδώ. Παύση εγώ το ονομάζω, πριν από κάθε ανάβαση που θα τολμήσω. Μυαλό μου, αν νομίζεις ότι τα έχεις δει όλα μέχρι εδώ, έρχεται η Βάλια Κάλτα, η θερμή κοιλάδα, για να αποτελειώσει τα ερεθίσματά σου και να σου πει «Εδώ είμαι, κοίτα τώρα τι ακολουθεί». Και κοιτάζω σαν χαζός. Θέλω να γίνω ένα μαζί της και ας πηγαίνω περιμετρικά. Φαντάσου τον πυρήνα, λέω φίλε. Και γίνομαι πάλι ο Βάρδος που στην αρχή είπα, μόνο που αυτή τη φορά αφήνω τα παλαιά μουσικά όργανα και λαμβάνω τα τοπικά, παραδοσιακά. Κλαρίνο και νταούλι γίνονται τα χειριστήριά μου για αυτή τη μηχανή και απλά αναβατώ. Ναι, το ξέρω, δεν υπάρχει αυτή η λέξη, αλλά ταιριάζει και μου αρέσει. Όποτε επικαλούμε την ποιητική αδεία και την παράφραση, ό,τι δηλαδή κάνει αυτός ο τόπος, παίζοντας με τους κανόνες, τις λέξεις και τις εκφράσεις, που δεν μπορείς να βρεις για να περιγράψεις αυτό που αντικρίζεις. Αυτό εδώ λοιπόν είναι το φαράγγι Πορτίτσας. Οδεύουμε προς τα εκεί. Α, τι ωραία. Τρέχουμε έναν αέρα. Φτάνουμε και στο Γιοφύρι και στο φαράγγι. Α, τι λες ρε. Κάνω εδώ πέρα, βλέπω κάτω και τα μπάνια τους. Με βάρεσε ο ήλιος, Ξαποστάσαμε για λίγο στη σκιά και ήρθε η ώρα για την επιστροφή στο πάρκο του Αγίου Θεοδοσίου.
Και τελικά να σας πω κάτι. Τελικά η βροχή δεν ήρθε. Μάλλον ο χορός της αντιβροχής έπιασε. Τσάμπα φοβόμασταν με τον κύριο Δημήτρη πριν. Ουσιαστικά, ο καιρός ήρθε. Απλά προπορευόμασταν χρονικά. Όσο για το φόβο, όχι, ο αναβάτης δεν φοβάται τον καιρό. Με τον έναν ή τον άλλο τρόπο θα προστατευτεί. Αυτό που φοβάται είναι η έλλειψη απόλαυσης. Οι αισθήσεις πρέπει να αποσπαστούν από αυτό που λαμβάνουν και να επικεντρωθούν στην ασφάλεια. Αυτό μετράει εκείνη τη στιγμή. Επίτηδες το κάνω. Για να σε ξυπνήσω, σήκω να πάμε για φαγητό. Μην ξεχνάμε ότι η γεύση είναι μία από τις αισθήσεις και περιμένει και αυτή να ικανοποιηθεί. Αυτά είναι. Και μετά από ένα καλό φαγητό έρχεται πάντα η ξεκούραση. Άλλη μια μέρα τελείωσε και είμαστε έτοιμοι για τέσσερα. Έγινε εδώ πέρα ένα πατάκι, ομιλίες, ήταν σούπερ. Αλλά σιγά σιγά πάμε για πέσιμο, γιατί αύριο έχει πρωινό ξυπνήμα πάλι. Good morning, boy. Καλημέρα ρε γείτονα, τι έγινε? Κάνατε. Αλλά, εδώ, ξυπνήσαμε. Ποιος ξέρεις τι είναι ρε φίλε? Ποιος ξέρεις τι είναι? Το ξεστήσιμο είναι το μάζεμα που είχαμε αυτό το μάχαλο που γινόταν με σκηνή. Το? Το μάχαλο που γινόταν με σκηνή, κοίτα το θεμά, κάτι τα καταφέραμε, κάτι το μαζέψαμε. Α, μα τα μαζέψες. Εντάξει, Όχι, εντάξει, λέω, κάτι καταφέραμε, είπα, δεν το μαζέψα. κατάλαβα, ξέρεις. Τα έχεις εκπαιδεύσει, μαζευτείτε. Όχι, τα έχω βάλει σε μια άκρη, όλα. Δεν θα σας δείξω και όλη τη διαδικασία, είπαμε μέχρι εδώ. Και έτσι λοιπόν αποχαιρετούμε το μέρος. Καλή συνέχεια, επίσης.